Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τους σημερινούς χορηγούς για το βίντεο μας. Ο πρώτος χορηγός είναι τα παιδιά με τα μπλουζάκια, το προφίλ Made in Estos. Made in Estos, εδώ πέρα παιδιά βλέπετε είναι η special έκδοση του Real Talk με QR code για να σκανάρετε. Και να μας βρείτε στο Instagram, όπως επίσης μπορείτε να βρείτε και το προφίλ το Made in Estos στο Instagram. Θα βάλουμε το προφίλ από κάτω σε link. Ναι. Επίσης θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε το δεύτερο χορηγό μας, που είναι το Coffee House στη Χρυσούπολη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα Real Talk. Είμαι ο Νίκος. Εγώ είμαι ο Άλεξ. Σήμερα μαζί μας έχουμε το D71, D71. Γεια σου, καλώς ήρθες στο κανάλι μας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθες. Κορυφαίος γραφιτάς εδώ της περιοχής μας. Της Ελλάδος. Μεγάλη ιστορία γενικά στο hip hop. Όλη η κουλτούρα, ό,τι υπάρχει τριγύρω, πολύ, ας το πούμε έτσι, πολύ χωμένος, όπως θα το λέγαμε. Δεν υπάρχει περίπτωση να είσαι μέσα στο hip hop και να μην ασχοληθείς και με τα τρία στοιχεία ή τουλάχιστον με τα δύο. Ναι. Δεν είναι αδιανόητο να είσαι μέσα σε μια τέτοια κουλτούρα και να μην απλώσεις το χέρι αριστερά ή δεξιά. Εγώ ήμουν και γραφιτάς και χορευτής. Ξεκίνησα από χορευτής και μετά με κέρδισε πολύ περισσότερο το γραφίτι. Για τον κόσμο που δεν ξέρει, ίσως τα στοιχεία που ξέρουμε είναι το breakdance, το graffiti, το MC και DJing. Okay. Βασικά είναι μια κουλτούρα τρισδιάστατη. Μουσική, χώρος και ζωγραφική. Και τέχνη. Ζωγραφική, ναι. Εσύ ξεκίνησες από ό,τι μας είπες με το χώρο, με το breakdance. Τότε ήταν μόδα αυτό. Το breakdance. Ναι, το 84. Σε τι ηλικία ήσουν? 14. Μικρό παιδί. Δηλαδή αυτό που το κάναμε, θεωρώ πως ξεκινάνε και τώρα τα μικρά παιδιά. Τι κάνει αυτός, να το κάνω και τι μου αρέσει. Το να αντιγράψεις κάτι από κάποιο μεγάλο. Κάποιους να κάνουν κάποιες κινήσεις freeze κτλ. Έκανε ενόργανη εγώ χρόνια πιο μπροστά, λέω, μπορώ κι εγώ. Τι είναι αυτό, δεν είναι γυμναστική, είναι breaking. Ναι. Και μπήκα στο τρυπάκι να μάθω παραπάνω, μέχρι που είδα τον διπλανό μου στο σχολείο να κάνει αυτό το κλασικό break dance όπως είναι το love, το smile. Το σχέδιο, ας πούμε. Ναι, τόσο απλό. Εγώ ας πούμε δεν το γνωρίζω τι είναι αυτό. Φαντάζομαι ότι και το κοινό θα ξέρει τι είναι το. Το smile είναι αυτό που κάνουν ακόμα και τώρα τα παιδάκια, ένα smile. Με το δέντρο που γίνεται. Ναι, το έχουμε κάνει κι εμείς. Ναι. Το τέλειο. Σε όλα τα χρονία, ξέρω εγώ, που υπήρχε το smile. Ωραία. Κάπως έτσι και το είδα και λέω, και τη ζωγραφική την είχα. Έκανα γελιογραφίες, έκανα άλλα πράγματα. Αλλά όταν το είδα, λέω, εδώ είμαστε. Και να φανταστώ ήταν η έκρηξη. Ξεκίνησες πάνω σε ένα θρανίο όπως ξεκινήσαμε όλοι με το smile. Δεν υπήρχε θρανίο. Παπούτσια, μπλούζες, βιβλιοθήκες, τα πάντα. Όπου γράφει Μαρκαδόρος. Και εμάς εντωμεταξύ η γενιά μας το πρόλαβε αυτό. Τώρα δεν νομίζω να υπάρχει στις γενιές της. Σίγουρα τα θρανία ακόμα τα βλέπεις τώρα και είναι σαν τατουάζ φυλακόβιου να πούμε. Είναι γεμάτα, ξέρω. Παπούτσια, με ρούχα, βάφαμε κι εμείς. Ναι, κοψίματα, τις μπλούζες. Ναι, αλλά τώρα δεν βλέπω στον δρόμο νέους με σκισμένες μπλούζες, βαμμένες με Μαρκαδόρους. Αλλάζουν οι μόδες, τότε βάφαμε τις μπλούζες μόνοι μας που κάναμε κασετόφωνα, ναι. να γράφει αυτά με τους Μαρκαδόρους. Και εγώ πιστεύω ότι η hip hop κουλτούρα γενικότερα επηρεάζει το κλίμα, πώς κινείται ο κόσμος, το πώς δίνεται και όλα αυτά, αλλά σε αυτό θα αναφερθούμε αργότερα. Η κουλτούρα, σκέψου μια κοινωνία που μέσα σε αυτά έχει κάποια μοτίβο. Το ντύσιμο, πώς θα μιλήσεις, πώς θα χαιρετήσεις τον άλλον, τα ρούχα, δεν θα με δεις με στενά. Είναι τρόπος ζωής δηλαδή. Ναι, δεν είναι μόνο, είναι τρόπος ομιλίας, είναι τρόπος συμπεριφοράς, είναι ακόμα και η σκέψη επηρεάζεται. Ναι, όλα. Ναι, βλέπεις τον άλλον που είναι μέσα στην ίδια οικογένεια, στην ίδια ράτσα που είπε και ένας φίλος μου τελευταία, με τελείως διαφορετικό μάτι, είναι δικός μου. Ναι, οκ. Ναι, αλλά τον βλέπεις και από μακριά και λες, δικός μου. Ναι, η χειραψία αυτή η κλασική που κάνουμε, και όλα αυτά. Ωραία, και τότε ας πούμε, πώς είχε ξεκινήσει, ξεκίνησες χόρευσης και το hip hop, πώς μπήκε, πώς ήταν το hip hop τότε, εξήγησέ μας λίγο εκείνη τη γενιά. Αυτό σου λέω, ότι ξεκίνησα λόγω γυμναστικής και είδα τι κάνω και μου λένε αυτό είναι breakdance. Ωραία, μπορώ. Πώς χορεύεται με αυτή τη μουσική. Πάμε και εκεί. Τι κάνεις εσύ, τι ζωγραφίζεις, αυτό, μπορώ κι εγώ. Και το πήγα και πιο πάνω.
Αυτό ήταν το hip hop. Τι είναι hip hop, μου εξήγησε ο άλλος, ή από βινίλια ή βλέπαμε τα υψόφυλλα κτλ. Απίστευτο βινίλια τότε, ναι. Από κάποιες ταινίες, περιοδικά βγαίνανε τότε, με φιγούρες πώς θα μάθεις και τι θα κάνεις με κινήσεις, και ίσως στο background να έχει και γραφίτι και λέγα να το πάρω αυτό να το φτιάξω. Αλλά ειδικά στο γραφίτι ήταν πολύ κλειστά. Πολύ κλειστά. Όσοι κάναν δεν σε παίρναν στην ομάδα, δεν μόνος σου ή με τον δικό σου κολλητό. Το break ήταν πιο ανοιχτό. Μαζευόμασταν στο διοικητήριο στην Καβάλα, στείναμε κάτω μουσαμά ή χαρτόκουτες από ψυγεία. Αλλά εκεί μαζευόμασταν όλοι. Ή σε δίσκο, κλαμπ. Και το όνομα που έχεις ακόμα και σήμερα, ας πούμε, τον D, πότε το έβαλες, πότε το εμπνεύστηκες? Πώς βγήκε αυτό το όνομα? Βγήκε 87, 8, 9, εκεί. 7 με 9. 87 με 9. Ναι. Το είχα Dean, απλά για να ακούγεται το Δημήτρης, με α όπως beat. Αυτό κράτησε 3-4 χρόνια. Δεν μου καθόταν. Και στο ξεφύλισμα βινιλίων, γιατί τότε παίρναμε τα βινίλια, τα εξώφυλλα και ήμασταν τα πάντα, να διαβάσουμε τα πάντα από πάνω, να δούμε τι γίνεται. Και είναι και ένας ράπερ, ο Cool Moe D. Δεν θα το ξέρετε. Όχι, ούτε ακουστά. Και βλέπω τον D, DWE, και λέω εδώ είμαστε. Βλέπω κάποιον που είχε κάνει στην Αθήνα ένα D σε ένα μαγαζί και λέω δεν γίνεται, θα βάλω το 71. Αποκλείεται να είναι 71. Γεννηθείς το 71. Ζηνιάζουν, δεν υπάρχει περίπτωση. Και έμεινε D71. Και έμεινε αυτό. Δηλαδή κι άλλος να γράψει τώρα D, εντάξει. Δεν θα είναι D71, δεν θα είναι D71. Και όχι μόνο αυτό, αν τώρα γράψει κάποιος D, αποκλείεται να έχει το όνομα του 87. Κατά πάσα πιθανότητα. Αν γράψει D, θα το γιουχάρουν αυτοί που ξέρουν, θα σου λέει κάτι. Το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν θα έχει και το ίδιο ταλέντο, ας πούμε, για να αποδείξει ότι ας πούμε είναι πιο πάνω το D. Ταλέντο, ο καθένας μέχρι εκεί που πάει, αναμφισβήτητα θα υπάρχει και πάντα υπάρχει κάποιος καλύτερος από σένα. Ναι, αλλά όχι D. Όχι D, σίγουρα. Σαν όνομα, οκ, ναι. Το να κάτσει άλλος να βάλει D, εντάξει, θα είναι πολύ φτωχό σαν σκέψη, εφόσον υπάρχει κάποιος εδώ και πολλά περισσότερα χρόνια. Αλλά από θέμα ταλέντο μπορεί να είναι 10 φορές πολύ καλύτερο. Ξέρεις τι, εμείς έτσι νέα γενιά, ας πούμε, έχουμε ακούσει τόσες ιστορίες για σένα. Και θεωρούμε και από τις δουλειές σου, ας πούμε, και αυτά που βλέπουμε. Οι ιστορίες που τις κρυβάω εγώ. Εμείς θυμόμαστε, ξέρεις. Θεωρούμε, είσαι ταλέντο για μας. Όχι ένα ταλέντο, είσαι πολυταλαντούχος άνθρωπος. Γνωρίζουμε για τις δουλειές σου, τις οποίες έχουμε δει. Γνωρίζουμε για το κομμάτι των πολεμικών τεχνών, το οποίο θα μας εξηγήσεις μετά. Το οποίο είσαι πάρα πολύ καλός σε αυτό. Γενικά έχεις πάρα πολλά ταλέντα. Αερογραφίες. Ναι, οι αερογραφίες μέσα στον graffiti. Οπότε, δηλαδή δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος θα μπορέσει να ακουμπήσει όλα αυτά μαζί παράλληλα με σένα. Δεν μπορεί να μείνει σε ένα μοτίβο. Άμα έχεις ανησυχίες καλλιτεχνικές, σε τρώνε πολλά. Αυτό είναι. Και από αυτά που κάνω, από πίσω είναι άλλα 20. Τα οποία είτε θέμα χρόνου είτε. Οκ, μπορώ να το κάνω, άστο. Αυτό είναι αρνητικό. Ναι. Φεύγω από εκεί για να βρω άλλους δρόμους. Πρέπει να ψάχνεις, να βρίσκεις και άλλα πραγματάκια. Ψάχνεις και την πρόκληση λίγο, φαντάζομαι, έτσι. Στο νέο λίγο. Όλα έρχονται μόνα τους. Δηλαδή, δεν ξέρω αν στο Instagram έχετε δει τα spray που φτιάχνω. Μόνο του ήρθε. Πριν από πολλά χρόνια έκανα ένα με ένα εργατήριο, ήταν το πρώτο. Εγώ δεν έχω δει spray, τι είναι κάτι σαν φιγούρες μικρές, ξέρω εγώ. Α, σαν κόμικ που είναι, καλά λες, μήπως το έχω πετύχει. Σπρέι, κανονικό σπρέι. Το οποίο βάφει. Έβαφε. Βαφαίνεις. Και τα παραβάζω χεράκια, ποδαράκια, ξέρω διάφορα γύρω-γύρω και γίνεται κάτι. Α, οκ. Ωραία. Α, δεν είσαι ζωή. Ήρθε μόνο του. Ναι, ήρθε μόνο του. Έτσι, μπαπ. Και από εκεί έχει πάρει τον δρόμο του. Καλλιτεχνική έμπνευση. Ναι, οι αερογραφίες ήρθαν σαν άλλη διέξοδο του ψεκασμού σε άλλες επιφάνειες, με άλλη, σχεδόν άλλη τεχνική. Δεν είναι τόσο ελεύθερο όπως το γραφίτι. Σε μηχανάκια, κράνη κτλ. Καμβάζα. Του φίλου μας. Έχουμε ένα φίλο, τον οποίο τον έχεις κάνει ένα γράφιτι σε ένα μηχανάκι. Το διαμαντή.
Είναι απίστευτο. Έχουν πάθει πλάκα όλοι. Θα δείξουμε και στο κοινό εδώ πέρα κάποιες φωτογραφίες από το μηχανάκι να δείτε το τι έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος εδώ σε εκείνο το μηχανάκι. Είναι απίστευτο. Και ξαναγυρνάω πάλι πίσω σε αυτό που λέω ότι είναι πολλά ταλέντα. Γκραφιτή. Θα σας δείξουμε και κάποιες δουλειές, ένα αυτό. Το μηχανάκι. Θες λίγο να ξεφύγουμε λίγο το θέμα. Τώρα ξέρεις, αν το κάναμε διαφορετικά θα είχατε πλάνα, ήδη θα σας έδειχνα δουλειές που είναι στο ράφι, στο σπίτι. Ναι. Θα μπορέσουμε κάποια στιγμή να τα βάλουμε μέσα, να δείξουμε στο κοινό κάποια πράγματα. Εγώ θα ήθελα έτσι να ξεφύγω λίγο από όλα αυτά εδώ πέρα και επειδή συζητάμε για τα πράγματα τα οποία ασχολείσαι, να μας πεις λίγο και για τις πολεμικές τέχνες. Επειδή είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο σε εσένα και ένα επιτυχημένο κεφάλαιο στη ζωή σου. Και μακρύ κεφάλαιο. Αυτό δεν έχει να κάνει με το τι. Αυτό είναι το δεύτερο πρόσωπο. Αυτό είναι η άλλη πλευρά. Ναι. Είναι αυτό που λέω και με πειράζει ένας φίλος μου, το λέω συχνά. Το yin yang που έχω φτιάξει. Ναι. Ισορροπία. Το ένα είναι χαλαρά, ζωγραφίζεις, πινελάκια, και το άλλο είναι πιο δυναμικό. Το αποτέλεσμα είναι το πολεμικές τέχνες. Οι οποίες, ποιες? Γουνιτσάν, Τέικβοντό, κάποια άλλα που έψαξα μόνος μου και προσπαθώ να τα ενσωματώσω στο Γουνιτσάν και πάλι εγώ. Ολοκληρωμένος πολεμιστής δηλαδή με λίγα. Επικίνδυνος. Εγώ αργήσω και ανησυχώ λίγο. Θες να αλλάξουμε θέσεις, να δώσουμε λίγο δέντρι. Όχι. Με κάνουν μια άβολη ερώτηση, ξέρεις. Όχι. Αλλά το Wing νομίζω είσαι και στην τελευταία ζώνη, έτσι, είσαι χρυσή ζώνη, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, έχω περάσει όσο αφορά το χρόνο. Ναι. Ξεκίνησα 97. Το 97 γεννήθηκα, παιδιά. Ναι. Εντάξει, έχει και αυτό τα πάνω κάτω. Όλα έχουν τα πάνω κάτω. Φυσικά. Εντάξει, και το γραφίτι έχει. Αλλά αυτό που θέλω να επισημάνω είναι ότι πρέπει να στερηθείς για αυτά που αγαπάς. Για να μάθω Γουιντσάν έκανα 1 ώρα δρόμο και 1 να γυρίσω 2. Έκανα 2 προπονήσεις στην αρχή. Πού ξεκίνησες? Στη Θεσσαλονίκη. Έφευγες από εδώ από τη Χρυσούπολη? Όχι. Έμενα στη Θεσσαλονίκη, έφευγα από εκεί. Έκανα άλλαζα 2 λεωφορεία, 1 ώρα δρόμο. Έκανα 2 προπονήσεις όταν με έπαιρνα και άλλη 1 ώρα δρόμο πίσω για να γυρίσω. Πρέπει να στερηθείς, να δώσεις, άμα αγαπάς έτσι δεν είναι. Αν ερωτεύεσαι κάτι, θυσιάζεις πράγματα. Θυσιάζεις, δίνεις, παθιάζεσαι. Και από εκεί και πέρα με τον καιρό βλέπεις αν το αγαπάς τελικά δεν το αγαπάς. Αν θα μείνει ή αν θα φύγει κάποια στιγμή όπως ναι. Το γραφίτι δεν έχει φύγει. Ο χώρος δεν έχει φύγει. Ξαναγυρνάμε στο χικό. Ναι. Αλλά έχει περιοριστεί. Τουλάχιστον λόγω διαστάσεων πλέον κτλ. Δεν μπορώ να κάνω φιγούρες κάτω. Θα καθίσω, θα ασχοληθώ με τα πάνω. Τα popping, τα έτσι. Δηλαδή, ας πούμε, επειδή εγώ δεν γνωρίζω από αυτό. Υπάρχει το κάτω και το πάνω, ας πούμε, το breaking. Έτσι το έχουμε έτσι απλά ελληνικά, ναι. Τα κάτω και τα πάνω. Okay. Breaking είναι το κάτω, πάνω έχει επίσης πολλά είδη. Άπροκ, μπουγκαλού, popping, τα Αιγυπτιακά που λένε, έχει πολλά, κλιμακώνονται όλα. Εγώ θυμάμαι όσο ήμασταν μικροί, δεν θυμάμαι το όνομα του, έναν έτσι παγκόσμιο, ένας κοντός D-boy, πώς λεγότανε. Νομίζω ότι θα το ξέρεις, έτσι, αυτός έχει πάρει παγκόσμια. Που έκανε κάμψεις με τα πόδια πάνω. Ναι, φίλε, ότι πως έκανε... Ξέρω ποιο λες, ναι. Little... Ναι, ένας μικροκαμωμένος, ήταν απίστευτος, δεν φίλε. Μιλάμε για... Αυτό ήταν πριν τάξη, έτσι. Έχουν πάει σε άλλο επίπεδο. Αυτό από ό,τι κατάλαβα είναι το breaking, γιατί στο πάτωμα, εσύ στα όρθια, ας πούμε, το popping και αυτά που λες είναι αυτό που κάνει το πιο κλασικό π.χ. που κάνει το ρομπότ, ξέρω εγώ. Ναι, και το ρομπότ και τα popping, locking, είναι διάφορα. Είναι στυλ. Μεγάλο κεφάλαιο γι' αυτό. Μεγάλο κεφάλαιο. Και ενδιαφέρον κεφάλαιο. Αλλά πάμε ίσως και λίγο να πιάσουμε και το άλλο το στοιχείο που σήμερα αυτό είναι και το πιο γνωστό πιστεύω, που είναι το rap κομμάτι, έτσι. Το εσύ έχεις ασχοληθεί να ραπάρεις, να... Όχι. Έγραφες, τραγουδούσες. Το πιάσα, αλλά ξέρεις τώρα, στο Λύκειο, αλλά τίποτα το ιδιαίτερο. Είναι αυτό που έλεγε πριν ο Άλεξ, ότι ξεκινάς και άμα δεν είναι για σένα, φεύγει μόνο. Ναι. Έφυγε. Θα ήθελα περισσότερο να σκρατσάρω για κάποια κομμάτια, το βρίσκω πιο ενδιαφέρον από το να ραπάρω κάπου. Δεν με γεμίζει τόσο το ραπ. Το να δημιουργείς τον ήχο πίσω από τη φωνή, ας το πούμε έτσι περισσότερο, έτσι, το scratching και αυτά. Το κερασάκι. Δηλαδή, πολλές ιδέες, πολλά τα οποία μείνανε. Γιατί ήθελε μηχανήματα, ήθελε χρόνο. Η ζωή είναι μυστήρια, σε πάει, σε φέρνει σε διάφορα
level. Ναι. Εξάλλου λόγω δουλειάς απομακρύνομαι συχνά από τον τόπο, επομένως αλλάζουν πολλά πράγματα. Οκ. Κατάλαβα. Αλλά εγώ ρωτάω κιόλας γιατί σε έχουν αναφέρει και διάφοροι καλλιτέχνες, έτσι, και της παλιότερης γενιάς και σύγχρονοι καλλιτέχνες, π.χ. η Αρτέμις Ευθύμης, που ήταν κάποιοι... Τον Αρτέμι τον γνωρίζω πάλι εκεί στο διάστημα μέχρι 89, κάπου εκεί. Τον έχω 85 με 89, κάπου εκεί τον έχω γνωρίσει. Μπορεί και πιο μπροστά από 89. Okay. Κατέβηκα Αθήνα. Μου λέει ο ξαδερφός μου, ο οποίος ήταν και αυτός b-boy, έχω ένα μέρος που μαζεύονται δικοί μας. Σαν παγοδρόμιο ήταν κάτι τέτοιο, ρόλερς κάνανε. Και ήταν μέσα η FC, Αρτέμις και ήταν χαμός μας. Παίζανε ράπ γιατί βάζαν τα παιδιά που του δίνανε αυτόν και βάζαν και ήμασταν όλοι έτσι. Ήταν κάτι που στην επαρχία δεν θα φανταζόμουν ότι θα το ζήσω ποτέ και εκεί πέρα υπήρχε. Ναι. Ανατρίχιασα λίγο στη σκέψη ότι τότε, ειδικά που και τώρα σου άμα το δεις αυτό εδώ πέρα, ένα πάρκο, όλη η ίδια κατάσταση και να βλέπεις αυτό που γουστάρεις να το κάνουν όλοι μαζί. Είναι οι αλλαγές των καιρών που τα αλλάζουν και τα πράγματα, τις καταστάσεις. Θέλεις δεν θέλεις. Είναι οι 5, το βλέπουν πιο οικογενειακά, είναι αυτό που σου έλεγα, το βλέπεις και λες γιο από μακριά κάποτε. Τώρα το βλέπεις και λες εντάξει. Γιατί όμως έχει φτάσει έτσι, ας πούμε, γιατί έγινε μόδα. Γιατί όλοι παίρνουν ένα μικρόφωνο και νομίζουν αυτό που θα πούνε είναι κάτι. Και βιάζονται όλοι. Ναι. Βιάζονται όλοι. Ακόμα και πάλι θα πάμε στο γραφίτι το αγαπημένο μου, βιάζονται. Είναι το ίντερνετ που όλοι γίνονται θεοί. Νομίζω ότι γίνονται θεοί. Γρήγορα. Δεν κάνουν τίποτε. Το γραφίτι είναι τείχος. Το να κάτσεις να το κάνεις στον υπολογιστή. Μπράβο. 2024, μπράβο. Και τείχο. Λέω στα δάχτυλα, μάθε να πατάς τη βαλβίδα, να δεις πόσο σκληρή είναι η κάθε βαλβίδα, το κάθε σπρέι. Εμείς βάψαμε με μήνος, που λέει και ο Αρτέμις, με σπρέι που τώρα δεν τα αγγίζουν τα παιδιά. Ναι. Και αυτό που είπες, ότι από τότε που είναι mainstream περισσότερο η φάση, που είναι πιο δημοφιλής, ας πούμε, όλη η κατάσταση, πιστεύω ότι όταν είσαι πιο υποχθόνια, ας το πούμε έτσι, είναι πιο μικρό πιο μικρή η ομάδα, νιώθεις και πιο πολύ ενωμένος με τους υπόλοιπους και τα η ομάδα αυτό σημαίνει. Αν δεν είσαι ενωμένος, δεν είσαι ομάδα. Η ομάδα ανθρώπων εννοώ, έτσι. Όχι σαν... νόμιζα μια ομάδα την ονομάζουν. Sorry, το είπα λάθος, ας πούμε. Okay. Και πάλι στις μεγαλοπόλεις δεν είναι ενωμένοι. Το ξέρω. Έχει αυτούς που καβαλήσαν για τα καλάμια, έχει αυτούς που το βλέπουν ανταγωνιστικά, έχει και αυτούς που λένε πάμε να κάνουμε το κέφι μας. Εγώ είμαι σε αυτούς. Και δόξα τω Θεώ, έχω σε αρκετές πόλεις αυτούς που λέει έλα να κάνουμε το κέφι μας. Το γούστο μας. Ναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να κάνεις αυτό που θα νιώσεις ευχάριστα και μαζί με αυτούς που είναι δίπλα γιατί θα κάνουν το ίδιο. Όχι ποιος είναι ο καλύτερος. Για μένα όλοι είναι οι καλύτεροι. Μπράβο τους. Είμαι ο τελευταίος. Δεν με ενδιαφέρει. Το κάνω για μένα. Το κάνεις γιατί σε ολοκληρώνει. Δεν το κάνεις για την κόντρα. Το κάνω να περάσω καλά. Θα δω το φιλαράκι μου από δίπλα που θα βάψει και περνάω και εγώ καλά. Γιατί το βλέπω ότι είναι και αυτός διασκεδάζει. Άρα ολοκληρώνω ακόμα περισσότερο. Ανταγωνισμός τι, να πω ότι είμαι ο 281 και. Κοίταξε με το στάτους που έχεις, θεωρητικά θα μπορούσες να το κάνεις. Δεν, αυτά είναι για άλλους. Αυτά είναι για άλλους, δεν είναι το γούστο σου. Με τριώδη. Μα δεν έχει, τι. Γι' αυτό είναι αυτό. Και να σου πω κάτι. Δεν κάνω κάτι σπουδαίο. Κάνω αυτό που με έκανε να κάνω αυτή την έκρηξη μέσα μου και συνεχίζω να το κάνω γιατί είπαμε, περάσαμε τον έρωτα στην αγάπη. Δεν είναι γιατί, κοιτάξτε με, ούτε λεφτά θα βγάλω, ούτε θα με παίξουν οι τηλεοράτε, τώρα ναι. Καλό. Καταλαβαίνεις. Θέλω να περάσω καλά. Ναι. Δεν είμαι κάποιος που είμαι 24 ώρες μέσα σε ένα εργαστήριο. Δεν το κουράζω, το αφήνω να έρθει και να με τραβήξει. Αυτό είναι πολύ πιο όμορφο από το να το κυνηγάς και να πεις κάνω. Μπράβο που κάνεις. Για ποιον το κάνεις, για να είσαι όνομα. Κάποια στιγμή να είσαι άνθρωπος. Αυτό που λες
Κάπου το έχω ακούσει σε ένα rap κομμάτι παλιό. Αφήνω Lady Musa να με φιλήσει, δεν τη βιάζω. Έτσι ακριβώς. Ναι, πολύ ωραία. Δεν θα πάει σχέση άμα την βιάζεις. Θα σου γυρίσει από εκεί που δεν το περιμένεις. Σωστό. Εγώ έχω μια πορεία τώρα πάνω στο graffiti και σε όλα αυτά. Γι' αυτό είναι εδώ. Ωραία, λύσε μας την απορία. Εμείς, ας πούμε, όπως βλέπουμε σαν κοινοί άνθρωποι, να το πω, σαν περαστικοί από όλο αυτό το πράγμα, βλέπουμε ότι το graffiti είναι κάπως παράνομο, κάπως το ότι... Εγώ θυμάμαι, ας πούμε, να βλέπω κάποια παιδιά να ζωγραφίζουν, να κάνουν ένα έργο τέχνης σε ένα τοίχο και να τους κυνηγάνε, να μην τους αφήνουν, ας πούμε, να εκφραστούν πάνω σε ένα τοίχο. Και από την άλλη μεριά να βλέπεις κάποιες υπηρεσίες να σας κυνηγάνε για να ζωγραφίζετε. Δηλαδή, θεωρώ ότι δεν υπάρχει μια ισορροπία σε όλο αυτό, μια τάξη, ώστε να βγει ένα ωραίο πράγμα στην κοινωνία. Αυτό ήταν παλιότερα. Κοίταξε, όλοι ξεκινάνε λίγο παράνομα. Και ειδικά τότε δεν υπήρχαν τυχοί οι δήμοι να πας στο Δήμο και στο σχολείο να τους πεις να ζωγραφίσω. Δεν υπήρχε. Πηδούσαμε τη μάτια και βάφαμε το σχολείο μας. Δεν υπήρχε. Ή όπου βρίσκαμε να κάνουμε κάτι γρήγορο κτλ. Μας λείπανε τεχνικές, μας λείπανε ιδέες, όλα αυτά έχουν έρθει με τον καιρό, έτσι. Ποιότητα σε σπρέι, σε βαλβίδες, όλα αυτά δεν υπήρχαν. Όπως το έπαιρνες από τη βιτρίνα, έτσι έβαφες. Εγώ, ας πούμε, εδώ άρχισα να πηγαίνω στα κομμωτήρια να παίρνω βαλβίδες από τις ΛΑΚ, μου τις κρατούσαν 2-3, με ξέρανε, με φωνάζαν Δημήτρη, έλα, σου έχουμε βαλβίδες. Γιατί από τα πειράματα και από το ψάξιμο ήξερα ποιες βάφουν χοντρά, ποιες βάφουν ψηλά. Τύπ για τους καλεσμένους. Τώρα βρίσκεις τα πάντα. Μπαίνεις μέσα, κάνεις έτσι, βρίσκεις μεγάλο φάσμα βαλβίδες. Πάρα πολλές. Τώρα γίνεται μόδα. Το 90 και μετά γίνεται μόδα. Υπάρχουν, πάντα θα κάνεις παράνομο. Είναι μια γλύκα και τώρα. Η ένταση που νιώθεις. Ναι, είναι αδρεναλίνη, είναι. Και ειδικά αν είσαι νέος είναι... Και σε μεγάλη ηλικία που κάνεις κάπου, ναι. Απλά είναι επαρχία τώρα και δεν με παίρνει. Το κόβουμε. Κόψτε το λίγο παιδιά. Αλλά τώρα πας στο σχολείο, το έχουν μάθει δάσκαλοι, το έχουν μάθει γονείς. Εγώ έκρυβα τα σπρέπ τους γονείς μου. Τώρα, μαμά, κάνω γραφική καλλιτέχνη μου. Πάρε, πήγαινε. Ναι, αλλά ξέρεις τι, σε εμπιστεύονται, ας πούμε, να πας σε ένα σχολείο και ναι. να πεις... Ναι. Μιλάω πως το ξεκινάς σαν παιδί. Ναι. Τώρα το παιδί το έχει μπροστά του. Το ξέρουν οι γονείς. Είναι η γενιά μου, έτσι, που έστωσε τον χρόνο, που προχώρησε, το μάθανε. Και ειδικά από την έξαρση του 90 και μετά. Άρα είναι πολύ πιο εύκολο τώρα. Και όταν έχει γίνει μόδα κτλ. Μετά σε ζητάνε και από τους δήμους και από τα σχολεία και από διάφορα. Έχουν γίνει εκθέσεις. Αλλά ακόμα πιο πολύ δημοσιότητα. Υπάρχουν άτομα που κάνουν τεράστιες πολυκατοικίες, τεράστια έργα, ακόμα μεγαλύτερη δημοσιότητα. Που αρέσουν και στον κόσμο πλέον. Δεν το θεωρούν τζούρα όπως παλιά που λέγανε Λερώνης, κάνεις. Όχι, μιλάμε για τις προσώψεις τώρα. Ναι. Εκείνο εκεί στη Θεσσαλονίκη έχει ένα τεράστιο το οποίο είναι καταπληκτικό. Νομίζω είναι στα Λαδάδικα. Δεν ξέρω αν το έχει πάρει το μάτι σου. Έχω να κατέβω καιρό. Ναι, είναι πάρα πολλά χρόνια. Με κούπουλα και τέτοια που ναι, με ένα... Εμφύλικας πρέπει να είναι. Ναι, κάτι... είναι τεράστιο και είναι πανέμορφο, ρε φίλε. Εκείνο, ας πούμε, έχει πάρει άδεια ο άνθρωπος. Τι, μες στη νύχτα τώρα. Δεν ξέρω. Μην το λες, τώρα ξέρουμε και τα άλλα που τα γνωστά μάτια στην Καβάλα. Ναι. Που υπάρχουν παντού. Δεν έγινε, ναι. Παντού. Όλη Καβάλα, ναι, όλη Καβάλα πραγματικά. Μπράβο. Εγώ πραγματικά μπράβο το παιδί, επειδή ρισκάρει, και επειδή κάνει ωραία δουλειά. Έτσι. Το έχει το μήνυμα. Το ξέρω. Είμαι σίγουρος το ξέρω. Είμαι σίγουρος. Να σε ρωτήσω κάτι έτσι, να μου απαντήσεις πολύ απλά. Στημένος τείχος ή bombing, τι γουστάρεις πιο πολύ εσύ? Ή όταν ήσουν έτσι στα φόρτα σου και έκαιγες? Είναι θέμα αδρεναλίνης και ευκαιρίας. Σου ξαναλέω, το είπα πριν. Άμα βρω την ευκαιρία, θα το κάνω το bombing. Το αμάξι έχει και σπρέι και μαρκαδόρους, έχει. Πάντα έχει. Το να κάτσω να κάνω μια μεγάλη δουλειά, ένα ολοκληρωμένο κομμάτι με φόντο, με χαρακτήρες κτλ. Χαρακτήρες είναι ότι συνοδεύει τα γράμματα από ανθρωπάκια, πρόσωπα κτλ. Έχει άλλο αποτέλεσμα. Θα δείξεις κάτι άλλο. Άρα προτιμώ να πάω να αφιερώσω χρόνο, γιατί το bombing θέλει...
για να αφήσω κάτι καλό. Και όσο κρατήσει. Τώρα που είπαμε και για το bombing, να εξηγήσουμε ίσως λίγο και στον κόσμο που δεν γνωρίζουν τι είναι το bombing, τι αντιπροσωπεύει όλο αυτό. Δηλαδή. Bombing είναι να κάνεις οπουδήποτε και με οτιδήποτε την υπογραφή σου. Από εκεί και πέρα, αν θα κάνεις μόνο την υπογραφή, μονογραφικά, ή αν θα το κάνεις με όγκο, με throw-up δηλαδή, τα bubble, τα γράμματα κτλ. Έχει να κάνει με τι στυλ θα κάνεις το bobbing. Το bobbing είναι το να αφήσεις την υπογραφή σου κάπου. Ήμουν κι εγώ εδώ, ξέρω εγώ. Κάπως έτσι. Ναι, όχι αυτό ακριβώς. Το tag. Αυτή την έννοια είχε. Είναι ο τάδε πέρασε από εδώ. Αυτό μήπως ξεκίνησε και λίγο από Αμερική έτσι με τις συμμορίες, ξέρω εγώ, που αφήνανε στον τοίχο τα στίγματά τους, ας πούμε. Αυτή είναι η περιοχή μας, ξέρω εγώ, κάπως έτσι. Σίγουρα θα υπήρχε. Να οριοθετήσουν τις περιοχές σίγουρα. Από εκεί και πέρα είναι αυτή η ανάγκη να βγεις από τον γκέτο, να φανείς, να πεις είμαι κάτι, δεν είμαι ένα ζώο. Γιατί τότε ήταν, εντάξει, μέσα στο Bronx ή οπουδήποτε, είμαι κάποιος, δεν είμαι απλά. Κοιτάξτε, υπάρχω. Και μετά άρχισε να παίρνει την πιο καλλιτεχνική του μορφή και λίγο. Τύπου δεν είμαι ένας από τους πολλούς, είμαι μια περσόνα, ξέρω. Ναι, δεν είμαι ένα τίποτε. Ναι. Υπάρχω. Είμαι εδώ πέρα. I'm here. Κάπου δεν έχει και τα αυτοκινητάκια, my name is, ξέρω εγώ. Είναι από τις σπηλιές που βρίσκεις κάποια δείγματα ζωγραφικής και λες, εδώ υπήρχαν άνθρωποι. Τι άνθρωποι ήταν αυτοί οι άνθρωποι. Αυτοί, ναι. Κάναμε αυτά τα πράγματα. Άρα υπήρχαν εδώ. Οπότε ουσιαστικά στόχος ενός γραφιτάς εισαγωγικά, ο οποίος ασχολείται και με το bombing και με όλα αυτά, είναι να γνωστοποιηθεί, να πούν, όχι, ποιος είναι αυτός ο D71, ξέρω εγώ. Κάπως έτσι. Ναι, αν κάνεις πολλά, κάποια στιγμή θα αναρωτηθούν, το είδα εδώ. Είναι σαν το γνωστό του Τάκη 183, που ήταν deliverance και όπου πήγαινε μέσα σε τρένα, όπου σταματούσε γιατί άφηνε τη και έγινε πολύ γνωστός γιατί βρισκόταν παντού η υπογραφή του. Τάκης 183. Ποιος είναι? Έλληνο-Αμερικάνος, delivery Νέα Υόρκη κτλ. Και ήρθε και εδώ. Τι ιστορία, τι παιχνίδι είναι αυτό? Είναι αυτό που κάνουν οι γραφιτάδες. Δεν κάνουν οπουδήποτε την υπογραφή, όπου και να πας. Αυτό ήταν γραφιτάς και deliverance παράλληλα. Ναι. Και πήγαινε γραφίτι δεν έκανε γραφίτι. Ταγκές. Ναι. Ήταν η εποχή του tagging. Δεν έχω δει δηλαδή μεγάλο κομμάτι, ένα throw up κάτι. Ζήσαμε και εμείς την εποχή αυτή. Το tagging. Ναι, κοίταξε. Πολλά παιδιά επηρεασμένοι από τους άλλους θα πάρουν ένα μαρκαδόρο να κάνουν κάτι, να γράψουν κάτι. Κυρίως στο σχολείο, ας πούμε, αυτό γινόταν. Και ακόμα γίνεται. Είναι αυτό ότι, κοιτάξτε, έχω το μαρκαδόρο, μπορώ να το κάνω. Πόσκα. Είναι πιο στέγους εμείς, ας πούμε. Και αυτό που έπαιζε πολύ, θυμάμαι, ήταν και το crossing. Το ότι έκανε κάποιος ένα κομμάτι, ξέρω και κάποιος το πατούσε από πάνω. Buff. Οκ. Αυτό έχει να κάνει με πόλεμο πολύ. Μετά ξεκινάει έτσι η πεντέρα. Πάνω από πάνω, ναι, αλλά μπορεί να εξελιχθεί πιο άσχημα. Σου έχει συμβεί σε αυτό το πράγμα? Το έκανα σε έναν, στη Θεσσαλονίκη. Ήρθε να μου πει γιατί, αλλά έμεινε εκεί. Κανονικά όμως έζησες στο από κάτω και έβαλες τα στοιχεία σου. Δηλαδή, κανονικά το τάπα. Οκ. Εσένα να σου το κάνουν αυτό? Μου έχουν χαλάσει κομμάτι, αλλά δεν μου το χαλάσανε. Ονομαστικά. Ναι, ξέρω εγώ, πάρτα. Ναι. Εν τω μεταξύ βλέπω κάποιες στιγμές, κάποιες δουλειές, οι οποίες είναι του τύπου καλλιτεχνικές, είναι τέχνη. Και πάει ο άλλος και γράφει πάω. Ναι, το πάω, εντάξει, μην παρεξηγηθείτε εσύ. Πάει και γράφει, ξέρω εγώ. Αυτό μου το κάνανε. Νίκος, ξέρω εγώ, με μεγάλα. Αυτό μου το κάνανε επίτηδες. Ναι, πάει ο άλλος να σβήσει με το όνομα. Πήγε και έβαλε έναν άλλο και έγραψε μια ομάδα. Ας πούμε, ναι. Ναι, αντί να πάει ο ίδιος, έβαλε κάποιον άλλον και πήγε και έγραψε την ομάδα πάνω. Μου χαλάσει το κομμάτι. Εντάξει, σε βάζω την τέχνη, ρε. Και αυτό το έκανε. Εντάξει, δεν πρέπει να στέκεις στα καλά σου για να το κάνεις αυτό, πρέπει να χαλάσει. Όχι, αυτός το έκανε για να το χαλάσει. Εσκεμμένα δηλαδή. Εσκεμμένα, απλά δεν πήγε να γράψει την υπογραφή του, έβαλε έναν, πήγαινε εκεί και έκανε πάνω. Γιατί άραγε δεν έγραψε την υπογραφή του, δεν μας λες? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, 15 χρόνια που ιτσάμι, ξέρω. Αυτό που τον έκανες εσύ, ας πούμε, αυτό που τον πάτησες εσύ από πάνω. Ήταν εποχή διαμάχης στη Θεσσαλονίκη. Οκ. Υπήρχε έτσι μια κόντρα, ας πούμε, και λες, κοίταξε να δεις, εγώ είμαι πιο μάγκας, ξέρω εγώ. Και επειδή έκανε χαζομάρα στον τοίχο, πήγα και εγώ πάντα.
Κάπως τους βάζεις στη θέση τους, δηλαδή, με αυτόν τον τρόπο, ας πούμε. Τους δείχνεις την αξία σου. Κοίταξε, ναι, μην παίζεις μαζί μας, Ναι, αλλά ναι, θα ναι. σου αφήσω και κομμάτι στο τέλος. Και μετά πάει κι αλλού, είπαμε, που δεν πήγε ευτυχώς. Οκ. Αλλά συμβαίνει, δηλαδή, το έχουμε ακούσει, δηλαδή οι γραφιτάδες να μαλώνουν και να... Εντάξει. Τώρα δεν μπορώ να τα δω έτσι. Εντάξει. Κάποτε και εδώ μου χαλάσανε. Έκανα 36 ώρες να κάνω κάτι, 36 ώρες το τοίχο εδώ του γυμναστηρίου και την επόμενη μέρα μου πέταξαν εμπολιά. Σκοτώνω άνθρωπο. Έψαχνα να βρω γιατί ήξερα ποιοι. Μετά 24 ώρες. Το γραφίτι είναι στον δρόμο. 24 ώρες. Ας μείνει να βγάλει τη φωτογραφία και δεν οργήσει. Το φιλοσόφισα έτσι και. Λες ένα κρίμα, λες δεν έχει μυαλό άλλος και μένει εκεί. Να ασχοληθώ με το μυαλό του αλλού. Ναι. Ναι, μα τι, να ασχοληθώ με τη βλακεία. Εγώ έχω κάποιες απορίες ακόμα πάνω στο hip hop, λόγω του ότι, ας πούμε, το hip hop το έζησα πιο έντονα, οι παρέες μου ήταν μέσα στο hip hop, οι φίλοι μου ασχολούνται ακόμα. Βέβαια τώρα το hip hop κάπως το έχουν αλλάξει. Πρόσεξε λίγο. Το να βάλω φαρδιά, γιατί είναι μόδα, γιατί είπαμε έγινε μόδα. Έτσι το hip hop, σε όλα, σε ρούχα, στα πάντα. Και ακούω ραπ, ό,τι κυκλοφορεί, χωρίς να ψάξω την ιστορία, χωρίς να μάθω ποιος το έφερε, τι έγινε, τι γίνεται με τα άλλα μέρη του hip hop, δεν σε κάνει hip hop. Είμαι δηλαδή αυστηρά σε αυτό. Όπως είπαμε και στο διάλειμμα, το να δω μια ζωγραφιά σε ένα τοίχο, δεν την κάνει hip hop την ζωγραφιά. Hip hop γραφίτι είναι τα γράμματα, είναι το style. Όλα τα άλλα είναι η ομορφιά γύρω από τα γράμματα. Ήθελα να σε ρωτήσω, εντάξει, επειδή έχω φίλους οι οποίοι ξέρω κάνουν hip hop, οι οποίοι κάνουν hip hop και κάπως όλη αυτή η φάση έχει γυρίσει και έχουν μεταμορφωθεί και αυτή στην ουσία, έχουν εξελιχθεί, δεν ξέρω πώς θα σπέσω το, στην trap. Και η trap είναι τώρα, ας πούμε, αυτό που παίζει στην Ελλάδα, στον κόσμο. Ποια είναι η γνώμη σου πάνω σε αυτό εδώ πέρα, το ότι hip hop, ας πούμε, κάπως σαν κάποια τμήματα της hip hop μεταμορφώθηκαν σε trap. Ποια είναι η γνώμη σου για την trap, για τη μεταμόρφωση αυτή, για την κουλτούρα που αλλάζει σιγά σιγά? Κοίταξε, δεν είναι hip hop η trap για μένα. Εντάξει. Απλά είναι η αφορμή για κάποιους που τους αρέσει η rap να κάνουν κάτι καινούργιο της εποχής. Το αν αρέσει σε μένα ή στους άλλους δεν έχει σημασία. Το θέμα είναι ότι αρπάξαν αυτή την ευκαιρία που μοιάζει με rap για να κάνουν αυτό που θέλουν. Για τους λόγους τους. Ή για αυτούς που τους βάλανε να τα κάνουν. Οκ. Εντάξει. Δεν είναι hip hop. Θεωρώ ότι μένα. δεν είναι επιτυχία αυτό το πράγμα. Δηλαδή, καθένας ορίζει την επιτυχία του με τα δικά του στάνταρ. Μπορεί η επιτυχία να είναι τα λεφτά, η επιτυχία να είναι η αναγνωρισιμότητα, η επιτυχία μπορεί να είναι οι γυναίκες, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Δεν έχει. Μιλάμε τώρα για έναν άντρα, έτσι. Ναι. Ποιος θα το ορίσει? Εγώ πιστεύω ότι όχι πάντα, αλλά κατά μεγάλο ποσοστό η trap γεμίζει με τα φωνητικά και με το auto-tune τα κενά που αφήνει ο στίχος. Μιλάμε για στίχο. Ας ακούσουμε λίγο Αρτέμι, Ναι. να δούμε τι είναι στίχος. Τα 5 λογάκια που επαναλαμβάνονται δεν είναι στίχος. Ναι. Δεν έχει να κάνει με τη χρειά της φωνής. Η τραπ είναι αυτή. Με αυτά τα δεδομένα, ακόμα και με αυτό το στίχο, με αυτό το μοτίβο, τέλος. Αυτή είναι η τραπ. Ξέρεις τι είναι. Αλλά για μένα δεν είναι hip hop. Είναι ένας παράδρομος. Συγγνώμη που θα σε διακόψω. Θεωρώ εγώ σαν Νίκος ότι δεν είναι επιτυχία επειδή έχει ξεκινήσει από το hip hop και η trap ήρθε και πήρε τα στοιχεία της hip hop, πήρε όλη την κουλτούρα και προσαρμόστηκε. Και η hip hop έχει πάρει όλα τα στοιχεία από τις άλλες μουσικές. Από? Όλες. Δηλαδή hip hop, blues, jazz, soul, funk, electro-funk, οτιδήποτε. Δεν υπάρχει η hip hop σαν μουσική, βασίζεται πάνω στις άλλες. Θα έλεγε, μπορούσε να πει κάποιος ότι η hip hop μουσική δεν είναι από μόνη της μουσική. Χωρίς τα στοιχεία, παίρνουν λούπες, φωνητικά, οτιδήποτε, για να φτιάξουν ένα κομμάτι. Καταλαβαίνετε, ναι. Στηρίζεται κατά μεγάλο ποσοστό σε άλλα πράγματα.
Από εκεί και πέρα έχει τα μονοπάτια της. Μπορεί να πάει hip hop reggae, μπορεί να πάει hip hop metal, μπορεί να πάει οτιδήποτε. Παντού μπορεί να πάει. Εντάξει, αλλά λες είναι ένα πάντρεμα metal με beat, με hip hop. Γενικά, φίλε, δηλαδή, πώς το σκέφτομαι εγώ τώρα. Μου λέει τώρα το τι μαζί μου. Η hip hop πήρε από εκεί πέρα. Την τάδε γενιά. Τώρα έρχεται η trap και παίρνει από τη hip hop. Και όσο περνάει, ας πούμε, όσο περνάνε τα χρόνια, το νέο μοντέλο, ας πούμε, παίρνει κάποια στοιχεία από το παλιό μοντέλο και... Και να φανταστείς κάποτε τα beat πριν στη γέννηση της hip hop, έτσι, γινόταν με βινίλια στο στούντιο. Μετά μπήκαν οι κονσόλες. Βγάζανε τα beat με βινίλια. Και εκεί γινόταν το κλέψιμο σε εισαγωγικά, γιατί υπάρχει το DJing που δημιούργησε τη hip hop. Το DJing ήταν αυτό που έδινε αφορμή στους b-boy να χορέψουν με τα κολλήματα του beat για να γίνει πιο μακροχρόνιος ο ρυθμός για να μπορέσουν να χορέψουν. Εγώ θυμάμαι την DJ The Boy. Όλα είναι αλληλένδετα. Την DJ The Boy το γνωρίζεις? Όχι προσωπικά. Με αυτόν, ας πούμε, εμείς μάθαμε το scratch, μάθαμε το καπέλο, τη φάση όλη. Να πω κάτι. Το να φοράς φαρδιά, το να ακούς μουσική rap, γιατί είναι στην εποχή σου η μόδα, έτσι. Άντε να βάλεις, ξέρω, κανένα σανίδι skateboard γιατί μπορεί να ταυτίζονται. Δεν σε κάνει hip hop. Γιατί είναι πιο βαθιά η κουλτούρα. Πρέπει να σκέφτεσαι σαν hip hop. Το να είσαι απλά μόδα δεν είναι κάτι, δεν είναι hip hop. Είναι σαν τα παιδάκια 17-18 ίσως τώρα, έκανα γραφίτι πότε, στα 15. Τώρα τι κάνεις, στα 17. Έκανα. Δεν σε κάνει writer. Σε κάνει κάποιον που συγκινήθηκες από αυτό που είδες, είναι η έξαρση της ηλικίας που σε πιάνει και λες θα το κάνω. Είναι η μόδα του ντυσίματος, φαρδιά και αυτά, θα τα φορέσω, και μετά δεν είναι για μένα τουλάχιστον, έτσι. Ίσως να μιλάει ο χρόνος που είμαι μέσα σε αυτά τα πράγματα και το βλέπω έτσι. Δεν σε κάνει από τον ντύσιμο ή επειδή ακούς hip hop. Θέλει λίγο ψυχή. Και να διαχωρίσω και κάτι όσο αφορά τον γραφίτι. Το hip hop graffiti. Τι αγάπη το graffiti, πώς το graffiti. Χωρίς το graffiti. Πες μας, συγγνώμη που σε διάκοψα κιόλας. Είναι το ότι αφορά το style, αφορά τη λέξη, αφορά το όνομα, το πείραγμα του ονόματος, τη γραμματοσυρά από την υπογραφή μέχρι το να κάνεις ένα κομμάτι. Το να κάνεις μια ζωγραφιά σε ένα τοίχο χωρίς γράμματα είναι απλά μια ζωγραφιά, μια τοιχογραφία. Hip hop graffiti είναι τα γράμματα. Αν θα βάλεις δίπλα κάποιο γοριλάκι ή κάτι, έχει να κάνει απλά για να συμπληρωθεί η φόντο, για παράδειγμα, να συμπληρωθεί όλος ο τοίχος. Να συμπληρώσει τα γράμματα και όχι τα γράμματα συμπληρώνουν το σχέδιο. Ακριβώς. Ναι. Μπορεί αυτός που κάνει την τοιχογραφία να ακούει μουσική, να φοράει φαρδιά και να το νιώθει. Θα είναι hip hop, αλλά αυτό που βλέπω δεν είναι hip hop graffiti. Είναι τοιχογραφία. Αλλά αυτός που μπορεί να το κάνει μπορεί να είναι hip hop. Ωραία. Και αφορά πάλι το πώς νιώθεις, όχι το τι φαίνεσαι. Τη διαφορά, εγώ θα πούμε στο μυαλό μου δεν την είχα αίσθητα, αλλά τώρα έτσι όπως μας το αναλύσει το θέμα, το διαχωρίζω όλο και περισσότερο. Μα όπως είπες και εσύ, έκανα tagging. Ναι. Από εκεί ξεκινάει. Και το απλό θα το κάνω πιο φαρδί, πιο παχύ, θα του βάλω χρώμα. Όλη αυτή είναι η εξέλιξη. Θα το κάνω style, θα το κάνω wall style, θα το κάνω 3D. Και τώρα υπάρχουν και άλλα style τα οποία είναι. Φευγάτα. Ωραία. Να σε ρωτήσω και κάτι για ένα δικό μας παιδί, ας πούμε. Εδώ από την εποχή μας που πλέον με τη μουσική του έχει καταφέρει κάποια πράγματα και σε αναφέρει στα κομμάτια του συχνά και σε ορίζει εισαγωγικά ως μέντορά του σε κάποια σημεία, έτσι. Που είναι ο Οδυσσέας, που δεν ξέρουν οι περισσότεροι ως Σάσκε πλέον, έτσι. Τα χαιρετίσματα στο Σάσκε. Χαιρετίσματα. Γεια σου, Οδυσσέα. Και... Εγώ με το μέντορά σου. Εδώ. Θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς το βλέπεις όλο αυτό, το ότι κατάφερε από εδώ να επεγκλωβιστεί με μια ιδέα που είχε για τον εαυτό του ότι θα τα καταφέρω με το μουσικό κομμάτι και πώς τον επηρεάσεις εσύ πιστεύεις σε αυτόν τον δρόμο που έκανε.
Τον Οδυσσέα τον γνώρισα γιατί του άρεσε το γραφίτι. Και μου είπε η μητέρα του, κάνε το φροντιστήριο, σε εισαγωγικά. Άλλο που δεν ήθελα. Κοντά στο βάψιμο επέκτηνα το τι είναι hip hop. Και πρέπει να του έχω πει ότι είναι σαν τον ιό, like a virus που λένε. Έτσι και κολλήσεις, δεν θα σου φύγει. Απλά, πρώτα απ' όλα μπράβο του που έφυγε από εδώ και έκανε αυτά που έκανε. Είτε δύσκολα είτε εύκολα, μπράβο του αυτά που έκανε. Και άμα τα έκανε δύσκολα, ακόμα ένα μπράβο του. Δεν κάνει hip hop. Μπορεί βάση του να ήταν, μπορεί να τον βοήθησα, κάνε αυτό που θέλεις, άσχετα ποια είναι η βάση, κάνε αυτό που θέλεις και μπράβο σου, προχώρα το. Ό,τι αγαπάς, σπρώξ' το με θυσίες, με κόπο όπως είπαμε και πήγαινε το εκεί που θέλεις. Αυτό διάλεξε, αυτό κάνει. Μπράβο του. Από εκεί και πέρα, αν εγώ έβαλα αυτό το λιθαράκι, τη βάση, άσχετα ποια μορφή πήρε, και του έδωσα ένα πάτημα και ρέθισμα, σίγουρα έχω ακούσει συνέχεια κάθεται και δίνει τα respect. Για σένα ναι, έχουμε μιλήσει τετατέτ, του έχω πει το ευχαριστώ μου και οκ. Ναι, δηλαδή και στο τελευταίο. Και πάλι και όταν βρεθήκαμε τελευταία, για το τελευταίο κομμάτι αυτό που κάναμε, φαίνεται ο σεβασμός του, δηλαδή με εκπλήσει, είναι πολύ καλό παιδί. Είναι. Δηλαδή το να λέει ένας καλλιτέχνης ο οποίος πλέον έχει πετύχει και θεωρητικά θα μπορούσε να σνομπάρει εισαγωγικά και το χωριό και από εκεί που ξεκίνησε, να λέει ότι αν δεν μου μάθαινε ότι τι σημαίνει το hip hop, δεν θα ήμουν εδώ ουσιαστικά. Αυτό πιστεύω ότι λέει πολλά. Δείχνει σεβασμό. Αν ξεχνάς από αυτό που ξεκίνησες, κάτι δεν πάει καλά. Ναι. Άμα νομίζεις ότι είσαι κάποιος, γιατί το θεωρείς εσύ ότι είσαι κάποιος, γιατί από εκεί ξεκινάει, δεν πάει καλά κάτι. Δεν έχεις ισορροπίες μέσα. Όταν θέλεις να είσαι πιο πάνω από εκεί που νομίζεις εσύ ή φαίνεσαι, κάτι δεν πάει καλά. Ναι. Συμφωνώ απόλυτα. Γιατί άλλο νομίζουμε εμείς, άλλο είναι αυτό που φαίνεται. Πράγματι έτσι. Και τι πιστεύει ο καθένας βέβαια. Άλεξ, κλείνοντας, θα ήθελα, ας πούμε, όπως κάνουμε πάντα κάθε φορά, να μεταφέρουμε κάποιες ερωτήσεις του κοινού προς εσένα. Εγώ έρθω, ας πούμε, να κάνω μόνο μία ερώτηση, να σου την κάνω τώρα, ας πούμε, και μετά εσύ, Άλεξ, ότι άλλο έχεις να το ρωτήσεις, να το ρωτήσεις. Ένας φίλος εκεί μου στείλει μία ερώτηση και μου λέει για ποιο λόγο στη hip hop τότε οι στίχοι είχαν νόημα και τώρα πλέον όπως έχει εξελιχθεί ακούς ένα κομμάτι άλλα δεν υπάρχουν στίχοι, δεν υπάρχει ξέρω και ακούς ένα ή ας πούμε βρισκές ή ξέρω, τίποτα, ό,τι να είναι, αλαμπουρνέζικα. Ναι. Τι συμβαίνει για αυτό το πράγμα, έχουν απορία αρκετός κόσμος. Είναι το τι ψάχνεις να ακούσεις. Πάλι για τον γραφίτι. Θα είναι αυτοί που θα κάνουν μια ωραία ζωγραφιά και είναι και αυτοί που θα κάνουν τσαπατσουλιά. Για να πούνε κάνω γραφίτι. Ναι, χωρίς τεχνικές, χωρίς προσπάθεια, χωρίς πρακτική, χωρίς τίποτα. Είναι εύκολο, YouTube, ίντερνετ, πήρα ένα μικρόφωνο, πήρα ένα κινητό, βρήκα και έναν υπολογιστή γιατί μπορεί να έχω λεφτά. Έκανα τα drums machine μου εκεί και έβγαλα ένα στίχο και δεν ακούγομαι. Ναι, άλλαξε τι γίνεται. Γιατί νομίζουν ότι κάνουν κάτι χωρίς να μελετήσουν. Υπάρχουν ονόματα που τους ακούς και δακρύζεις από αυτά που λένε. Ναι, εγώ προσωπικά. Έτσι, δεν την πολύ ψάχνω τελευταία τυρά. Πρέπει να είναι η μέρα μου για να κάτσω να μπω μες στο YouTube και να αρχίσω να ψάχνω. Το κάνω, αλλά όχι πάρα πολύ συχνά. Έχει ονόματα τα οποία λένε πράγματα. Λένε πράγματα που τα ακούς από έναν που δεν το ξέρεις και σε αγγίζουν γιατί είναι κομμάτι και από σένα. Ο άλλος τώρα που θα αρχίσει να πάρει ένα μικρόφωνο και θα αρχίσει να λέει αυτό που θεωρείς στίχο, χωρίς μέτρο, χωρίς να έχει να πει κάτι, είπαμε, είναι μέχρι εκεί που πάει το μυαλό του. Κάτσε, δούλεψε το. Δες από τον άλλον που είναι καλύτερό σου, εάν μπορείς να τον δεις ότι είναι καλύτερό σου, έτσι. Γιατί άμα έχεις την έπαση δεν θα δεις τίποτα, θα πεις εγώ είμαι καλύτερος. Και τελείως. Απαντήθηκε αυτό το ερώτημα για σένα. Κάτι είσαι ανοιχτός, σε βλέπω. Λίγο ακόμα, ναι, κάτι με ανησυχεί. Ξέρεις τι... Είναι η ευκολία του κάνω. Ξέρεις τι με ανησυχεί. Πρόσεξε λίγο. Αν γυρίσουμε τον χρόνο πίσω, που δεν υπήρχε τόσο ίντερνετ και ήταν οι ίδιοι που θα θέλανε να βγουν σε μια σκηνή
στα happening που γινόταν π.χ. στη Θεσσαλονίκη που το έζησα πιο πολύ, γιατί ούτως ή άλλως εδώ δεν υπάρχει τόσο, θα τρώγανε παπούτσι. Βγαίνανε δηλαδή, τους μάθανε κάποιους από τα live, γιατί βγαίνανε στη σκηνή και ήθελες να πας μπροστά και να τη δαγκώσεις τη σκηνή από την πόρωση. Αν δεν το δώσεις αυτό στον κόσμο και προσπαθείς να πασάρεις κάτι μέσω ίντερνετ, μέσω YouTube και αυτά, ποιος θα σε ακούσει? Ο φίλος που θα σου πατήσει like, γιατί έχουμε και το like στη ζωή μας τώρα, και θα πεις, μπράβο, ο κολλητός μου πάτησε like, άρα κάτι κάνω. Δεν είναι έτσι. Άμα το βγάλεις στη σκηνή θα το πετάξουν. Ξέρεις, αυτό που με ανησυχεί εμένα είναι το ότι πουλάει αυτό όλο. Αυτό είναι που πραγματικά. Μα τι πουλάει? Πουλάει αριθμούς, Τι πουλάει, like, pet. Ξεπουλιέται, ναι, αλλά ξέρεις τι, το βλέπεις παντού. Όλη η κοινωνία είναι κρεμασμένη πάνω σε αυτό το πράγμα. Αυτό είναι το μόνο πράγμα που με ανησυχεί και θεωρώ η ερώτηση γίνεται για να καταλήξεις εκεί. Βλέπω ράπ, βιντεάκια, τώρα με ένα κινητό γυρνάμε βιντεάκια, έτσι. Έχω τα όπλα, έχω την κόκα, έχω την... αυτά. Ένα επαναλαμβανόμενο, ουτοπικό παραμύθι. Ναι. Τίποτε. Μια αρλούμπα. Τίποτε. Και πάλι άμα ήταν ουτοπικό θα είχε και αξία, γιατί η ουτοπία είναι κάτι που προσπαθείς να φτάσεις και προσπαθείς και εξελίσσεσαι. Δεν έχει. Είμαι μπαμ και είμαι μάγκας και αυτά. Και είμαι μέχρι εκεί. Και στη ζωή του είναι μέχρι εκεί. Εμένα όλο αυτό με ανησυχεί πραγματικά. Είναι η κοινωνία μας σήμερα που με ανησυχεί. Εντάξει, είναι δύσκολο γιατί οι νεαρές ηλικίες, όπως εμείς πήραμε κάποια στοιχεία από τους τότε ράπερ που όντως κάναν ραπ, και αυτό που λες ότι τα ακούς και να τριχιάζεις, εμείς τα ακούγαμε, ξέρω εγώ. Πλέον τα παιδιά ακούνε άλλα πράγματα, έτσι, και παίρνουν άλλα διδάγματα μέσα. Άρα μας θεωρώ τυχερούς που είχαμε την ευκαιρία και ζήσαμε και πήραμε τέτοια μηνύματα. Και πάλι υπάρχουν. Ναι. Απλά δεν έχουν τέτοια απήχηση. Αυτό. Ναι, έχει, αναλόγως πάλι τι ψάχνεις. Αυτό, ναι. Τι ψάχνεις. Έχει κόσμο που έχουν να πούνε και λένε πράγματα. Ναι. Ειδικά στις δύσκολες εποχές που βιώνουμε πλέον, έτσι. Αλλά άμα δεις αυτοί που έχουν να πούνε, έχουν τουλάχιστον μια δεκαετία προσπάθειας. Τουλάχιστον. Ναι. Δεν είμαι τώρα, πήρα και είπα, άμα το κάνεις αυτό, πήρα το μικρόφωνο, το κινητό μου και τάπα και από κάτω που είναι όπα τι γίνεται, είσαι ταλεντάρα. Ναι. Απλά προχώρα το κι άλλο. Συνέχισε. Το να πεις τίποτε, μπαμ και ξέρω εγώ τι και... Δεν λέει κάτι. Είναι της εποχής. Αλέξη, έχεις κάποιες ερωτήσεις? Εγώ θα ενώσω δύο ερωτήσεις, γιατί κάποιοι μας στείλανε μια ερώτηση που την άκουσα πάρα πολλές φορές ή που τη διάβασα μόνο πολλές φορές, ήταν το πόσο δύσκολο ήταν εκείνη την εποχή να βρεις τοίχο για να βάψεις, όντως να βάψεις, δηλαδή Κυριλέ να πας εκεί πέρα, να στηθείς ωραία και τέτοια. Απαντώ. Θα το ενώσω και με τη δεύτερη ερώτηση που μας έκανε και ένας άλλος φίλος που λέει και όταν δεν ήταν έτσι οι καταστάσεις που μπορούσες να πας να βάψεις, ας πούμε, Κυριλέ, πόσο πολλοί σε κυνηγούσαν σε αυτό το πράγμα? Δηλαδή υπήρχε πολύ κυνηγητό από τις υπηρεσίες, ας το πούμε έτσι? Μόνο κυνηγητό. Μόνο. Δεν υπήρχε το Κυριλέ. Η μόδα έγινε 90 και μετά. Εκτός και αν θα πήγαινα εγώ ή κάποιος από αυτούς που ξεμείνανε μέχρι το 90 και έλεγε κάνω ζωγραφίες, κάνω γραφίτι. Κοίτα κάποια δείγματα, δεν υπήρχαν κινητά. Θες να σου κάνω στο μαγαζί σου αυτό? Ή αν ήμουν όπως ήμουν εδώ στην κλειστή κοινωνία που ξέραμε ότι κάνω, έλα Δημήτρη να μας κάνεις το μαγαζί ένα γραφίτι. Ή είχα το θάρρος να πάω για να έρθω στο μοντρότυχο σου να κάνω κάτι. Αυτή ήταν η ευκολία, μέχρι εκεί. Στα άλλα, και πάλι μιλάω εδώ γιατί ήμουν ο γνωστός της περιοχής. Στις αρχές δεν υπήρχε. Όπου βρίσκαμε ευκαιρία, βγαίναμε το βράδυ 2-3 που ήμασταν η μία παρέα, η ομάδα μας, και όπου βρίσκαμε. Κάτω από πολυκατοικίες, στο σχολείο μέσα, ξανά και ξανά. Και πήγαινε έτσι. Δεν πήγαινε στο σχολείο να ζωγραφίσω. Εξάλλου δεν ξέραμε και να ζωγραφίσουμε. Κάναμε τα throw-up και αυτά που θεωρούσαμε ότι ήταν μια πρωτόγονη μορφή γραφίτι. Ήμουν εδώ να ξέρεις. Ναι, και μια προσπάθεια να μιμηθούμε αυτά που βλέπαμε σε κάποιες ταινίες ή σε κάποια φυλάδια που το θέμα τους κυρίως θα ήταν Εβραίοι. Okay.
Κοίταξε, εγώ σε αυτό το σημείο απαντήθηκαν οι ερωτήσεις μου. Αυτό που θα ήθελα όμως να κάνουμε, που το κάνουμε και συχνά, είναι να πεις ίσως και στους πιο νεαρούς θεατές μας, στους πιο μικρούς σε ηλικία, οι οποίοι θέλουν να ασχοληθούν με όλο αυτό το κομμάτι, με το hip hop, με το graffiti και με όλα αυτά, αν έχεις κάποια συμβουλή να τους δώσεις, κάτι να τους πεις τέλος πάντων. Η συμβουλή είναι ότι πρέπει να κοπιάσεις. Πλέον τα έχουν όλα μπροστά τους. Έχει πολλά μαγαζιά που παραγγέλνεις ό,τι θέλεις για την ευκολία. Εντάξει, δεν είναι οικονομικός σπόρο, να το πω έτσι. Πρέπει να πληρώσεις τα σπρέι σου και αυτά. Θέλει δουλειά. Το να βγει το βράδυ και να κάνει κάτι, είναι θέμα ηλικίας, αδρεναλίνης. Το να κάνεις μια καλή δουλειά, να κάνεις ένα γραφίτι γιατί ο Ντί κάνει αυτό, θέλω κι εγώ, θέλει να καθίσεις. Ας έρθει να με βρει. Έλα δείξε μου. Παιδιά είναι ελεύθερος, όποιος θέλει μπορεί να τον ενοχλήσει. Όποτε θέλει. Θα αφήσουμε ένα προφίλ εδώ πέρα κάτω, όποιος θέλει μπορεί να του στείλει ένα μήνυμα. Κάτω στην περιγραφή, ναι, να βάλουμε το προφίλ σου, να δουν και ο κόσμος τις δουλειές σου, θα ανεβάσουμε και φωτογραφίες, να δει ο κόσμος έτσι. Μπορείτε να τον ενοχλήσετε οποιαδήποτε στιγμή θέλετε, Αλλά είναι ανοιχτός για όλους σας. Αλλά θέλει προσπάθεια, δηλαδή, έμαθα να γεμίζω, ναι είναι πολλά, είναι πολλές τεχνικές, θέλει δουλειά. Θέλει πολλή δουλειά για να κάνεις κάτι ωραίο, για να έχεις καλό αποτέλεσμα. Αν σε ενδιαφέρει μόνο η αδρεναλίνη, μάθε ένα στυλάκι bubbles, βγαίνει έξω το βράδυ και κάνει ό,τι θέλει. Και throw up. Αυτό δεν το λες όμως κομμάτι, το λες bombing. Μάλιστα. Άλεξ, μπορεί να είσαι καλό στο bombing, αλλά δεν θα κάνεις. Το κομμάτι, το ολοκληρωμένο, θέλει δουλειά. Δουλειά και χρόνο. Άλεξ, επίσης ήθελα να ευχαριστήσω τον χορηγό του σημερινού μας βίντεο, ο οποίος είναι το Coffee House. Σας ευχαριστούμε για τη χορηγία σας. Να είστε καλά, έχουμε καλές δουλειές. Ήθελα να σας ευχαριστήσω και εσένα, εξίσου. Εγώ ξαναευχαριστώ για την τιμή που μου κάνατε. Σας ευχαριστούμε που ήρθες εδώ πέρα, μας εξήγησες το τι γίνεται. Λύθηκαν και προσωπικά σε μένα κάποιες απορίες. Ό,τι αυτό ξέρεις που θα με βρεις. Ξέρετε, παιδιά, και προφίλ θα σας αφήσω. Θα κάνουμε και blend in, όπως είπαμε, κάποια σχέδια, κάποια πλάνα που κάναμε από εκεί που έμαθες, ξέρω και ήρθαμε και σε βρήκαμε. Τέλεια. Θα τα συζητήσουμε μετά. Ευχαριστούμε, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Ήταν ο Νίκος, ήμουν ο Άλεξ και είχαμε μαζί μας τον D σήμερα, τον D71. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ακολουθήστε εδώ κάτω, ξέρω εγώ, ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Γεια σας, καλώς. Αυτό το τέλος κόψει μπορεί να κάνει κάτι τέτοια.